Με ιδιαίτερη επιτυχία πραγματοποιήθηκε η αποχαιρετιστήρια εκδήλωση στον αύριο χώρο του πρώτου γυμνασίου Τρικάλων. Στην διάρκεια της εκδήλωσης έγινε παρουσίαση των καινοτόμων προγραμμάτων, όπως σχολικός αθλητισμός και αρχαίο αθλητικό ιδεώδες. Η απόψινή γιορτή μας έχει δύο στόχους. Καταρχάς, τον αποχαιρετισμό των μαθητριών και των μαθητών της τρίτης τάξης, τους οποίους θα θυμόμαστε με αγάπη και ελπίζουμε και αυτοί εμάς και τους ευχόμαστε καλή πρόοδο στη συνέχεια των σπουδών τους και επίτευξη των στόχων τους. Ο δεύτερος στόχος της απόψινής εκδήλωσης είναι η παρουσίαση των καινοτόμων προγραμμάτων, μέσα από τα οποία οι μαθήτριες και οι μαθητές που ενεπλάκησαν είχαν την ευκαιρία να αναπτύξουν κοινωνικές δεξιότητες, στρατηγικές μάθησης και επίλυσης προβλημάτων, να αναπτύξουν θετικές τάσεις και αξίες στην κοινωνική του ζωή, να εκτιμήσουν την αξία της ενεργού συμμετοχής στις συλλογικές προσπάθειες, να συνειδητοποιήσουν τη σχέση του ανθρώπου με το φυσικό περιβάλλον, να ευαισθητοποιηθούν για τα προβλήματα που συνδέονται με αυτό και να δραστηριοποιηθούν ώστε να συμβάλλουν στη γενικότερη προσπάθεια αντιμετώπισης τους. Επίσης έγινε αναπαράσταση της αφής Ολυμπιακής Φλόγας Λαμπαδιδοδρομία. Ακούστηκε ο Ολυμπιακός ύμνος, έγινε παρουσίαση των Ολυμπιακών αθλημάτων. Ενώ το χειροκρότημα των παρευρισκομένων απέσπασαν οι μαθητές, οι οποίοι ντυμένοι με παραδοσιακές φορεσιές χόρεψαν χορούς της Θεσσαλίας. Η εκδήλωση περιλάμβανε επίσης και το αγωνιστικό μέρος, όπως τον τελικό της σύνθετης κυταλοδρομίας, αγώνα βόλεϊ και απονομή επάθλων. Αξίζει να αναφερθεί πως στον εσωτερικό χώρο του σχολείου λειτουργεί έκθεση με φωτογραφικό υλικό, έργα των μαθητών από την συμμετοχή τους στα περιβαλλοντικά προγράμματα. Η έκθεση θα είναι επισκέψιμη μέχρι και την Παρασκευή 18 Μαΐου από τις 9 το πρωί μέχρι και τις 12 το μεσημέρι. Ένα αύριο που με κόπους και αγώνα οι σημερινοί μας μαθητές και μαθήτριες θα καταστούν ενεργοί και υπεύθυνοι πολίτες, αφού πρώτα καλλιεργήσουν στο μέγιστο τις ικανότητές τους
και αποκτήσουν κοινωνικές, τεχνολογικές και γνωστικές δεξιότητες. Η απόψινή γιορτή μας έχει δύο στόχους. Καταρχάς, τον αποχαιρετισμό των μαθητριών και των μαθητών της τρίτης τάξης, τους οποίους θα θυμόμαστε με αγάπη και ελπίζουμε και αυτοί εμάς και τους ευχόμαστε καλή πρόοδο στη συνέχεια των σπουδών τους και επίτευξη των στόχων τους. Ο δεύτερος στόχος της απόψινής εκδήλωσης είναι η παρουσίαση των καινοτόμων προγραμμάτων, μέσα από τα οποία οι μαθήτριες και οι μαθητές που ενεπλάκησαν είχαν την ευκαιρία να αναπτύξουν κοινωνικές δεξιότητες, στρατηγικές μάθησης και επίλυσης προβλημάτων, να αναπτύξουν θετικές τάσεις και αξίες στην κοινωνική του ζωή, να εκτιμήσουν την αξία της ενεργού συμμετοχής σε συλλογικές προσπάθειες, να συνειδητοποιήσουν τη σχέση του ανθρώπου με το φυσικό περιβάλλον, να ευαισθητοποιηθούν για τα προβλήματα που συνδέονται με αυτό και να δραστηριοποιηθούν, ώστε να συμβάλλουν στη γενικότερη προσπάθεια αντιμετώπισης τους. Η δημιουργία μιας κοινωνίας με κύρια χαρακτηριστικά την αλληλοκατανόηση, τη συνεργασία και την υπευθυνότητα σμιλεύεται στο σχολείο. Η ολοπρόθυμη και ενεργό συμμετοχή των μαθητών στα καινοτόμα προγράμματα περιβαλλοντικής και διαπολιτισμικής εκπαίδευσης, αγωγής υγείας και σταδιοδρομίας, πολιτιστικών και καλλιτεχνικών εκδηλώσεων αποδεικνύει ότι το έδαφος είναι πρόσφορο και πρέπει να υποστηρίζεται με κάθε μέσο από οποιοδήποτε σχολείο, εάν επιθυμούμε να προσφέρουμε ολοκληρωμένη παιδεία στους μαθητές και στις μαθήτρες. Αυτοί, ως αυριανοί πολίτες, θα συμβάλλουν ενεργά στη βελτίωση της ποιότητας ζωής, στη βελτίωση της παιδείας, στη βελτίωση της δημοκρατίας. Τόσο η απόκτηση γνώσεων, όσο και η ενασχόληση με την εκπόνηση εκπαιδευτικών προγραμμάτων απαιτούν μόχθο και αγώνα, αλλά έχουμε υποχρέωση να μάθουμε στα παιδιά να αγωνίζονται. Διαφορετικά, δεν έχουμε δικαίωμα να τα κοιτάμε στα μάτια, γιατί σήμερα είμαστε ένοχοι. Είμαστε ένοχοι, όπως έγραψε ο Αντώνης Σαμαράκης, εμείς οι μεγάλοι, στα χρόνια και στα αξιώματα. Και μπροστά στα μάτια ενός παιδιού πρέπει να σκύβουμε με συντριβή το κεφάλι. Και αν μπορούσα κάπως να το κοιτάξω θα το έλεγα. Σε παρακαλώ να αγωνιστείς, γιατί τίποτα δεν γίνεται χωρίς αγώνα. Να μείνεις έτσι όπως είσαι σήμερα, στα φυσικά σου χρώματα, αυθόρμητος, ειλικρινής, χωρίς υποκρισίες, σε όλους τους τομείς. Να είσαι πάντα ο εαυτός σου, να αγωνιστείς, αλλά να μείνεις όπως είσαι. Απόψε θέλουμε με ήχους, χρώματα και ζωγραφιές να ξυπνήσουμε ξεχασμένα παιδικά συναισθήματα. Συναισθήματα που με τη σειρά τους θα δώσουν τη θέση τους σε αξίες. Αξίες σημαντικές για την κοινωνία μας, όπως είναι η φροντίδα, η προστασία, η προσφορά, η αλληλεγγύη, η αγάπη, η φιλία, αλλά και ο σεβασμός. Θέλουμε με τη σημερινή μας γιορτή να θυμηθούμε την απάντηση που έδωσε ο αρχηγός μιας φυλής Ινδιάνων, ο Σιάλ, προς τον πρόεδρο της Αμερικής Φραγκλίνο Πίρς, όταν εκείνος ζήτησε να πουλήσει την κυβέρνηση τη γη του. Τα λόγια αυτά έχουν πολλά να μας διδάξουν για το σεβασμό που έδειχνε ο λαός του προς το φυσικό περιβάλλον. Αυτή η γη μου είναι ακριβή. Όποιος τη βλάφτει, καταφρονεί τον δημιουργό της. Όταν όλα τα βουβάλια σφαχτούν, όταν όλα τα άγρια λόγα των μερέψουν, όταν την ιερή γωνιά του δάσους τη γεμίσει το ανθρώπινο χνότο και το θέαμα του φυτωμένων λόφων και κυλιδώσουν τα σύρματα του τηλέγραφου με το βουητό τους, τότε που θα βρεις το ρουμάνι, πού να βρεις τον αητό και τι σημαίνει να πεις τη χιλιά σου φαρίσου και στο κυνήγι, σημαίνει το τέλος της ζωής και την αρχή του θανάτου.
Τα λόγια του Ινδιάνου αρχηγού δεν είναι επίκαιρα μόνο για το περιβαλλοντικό τους μήνυμα. Είναι διπλά επίκαιρα, γιατί μας θυμίζουν ότι κάθε λαός έχει την ευθύνη και την υποχρέωση της προστασίας της γης και του φυσικού πλούτου που το κληροδοτήθηκε από τους προγόνους. Ανάλογη λοιπόν πρέπει να είναι και η απάντηση των Ελλήνων, πολιτών και πολιτικών, απέναντι στις απειλές και τους κινδύνους που αντιμετωπίζει η πατρίδα μας. Τώρα, δύο μαθητές, ο Παρασάς Χρήστος και η Μπέλου Ειρήνη, θα κάνουν μία αναφορά στα προγράμματα που υλοποιήθηκαν κατά τη φετινή χρονιά. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμμαθητές και συμμαθήτριες, θα αναφερθούμε στα προγράμματα περιβαλλοντικής εκπαιδεύσεως, αγωγής υγείας και πολιτιστικά που εκπονήθηκαν στο σχολείο μας κατά τη φετινή χρονιά. Ξεκινάμε με το πρώτο πρόγραμμα, το ελαιόλαδο, πηγή υγείας και πλούτου για τη χώρα μας. Γύρω από τη Μεσόγειο δημιουργήθηκε ένας πολιτισμός σχετικά με το ιερό δέντρο της ελιάς και το πολύτιμο ελαιόλαδο, το υγρό χρυσάφι, όπως το αποκαλεί ο Όμηρος. Σήμερα στον τόπο μας, χιλιάδες ελαιόδενδρα έχουν αλλάξει τον τόπο της περιοχής. Το ελαιόλαδο της περιοχής μας είναι ποιοτικά άριστο, χρήσιμο για τη σωστή λειτουργία του οργανισμού μας και αποτελεί πρόληψη για την υγεία μας, φάρμακο και άριστο καλλιτικό για τα περισσότερα μέρη του σώματος, για παράδειγμα πρόσωπο, μαλλιά, νύχια κτλ. Τα τελευταία 30 χρόνια η ελιά προσφέρει ένα καλό εισόδημα στους καλλιεργητές της περιοχής μας και παίζει σημαντικό ρόλο στην οικονομία του τόπου μας. Το δεύτερο πρόγραμμα. Ελιά, σύμβολο γαλήνης, γονιμότητας, ειρήνης. Στην ελληνική παράδοση, η ελιά είναι το δέντρο της ειρήνης. Η ίδια η ειρήνη εικονιζόταν με κλαδί ελιά στα χέρια της. Οι αγγελιοφόροι που στέλνονταν για να μεταφέρουν το μήνυμα της ειρήνης ή να ζητήσουν ανακοχή, έπρεπε να κρατούν στο χέρι τους κλάδον ελαίας. Η φράση κλάδον ελαίας διατηρείται ακόμη στην ελληνική γλώσσα ως δηλωτική ειρηνευτικών προσπαθειών. Τι είναι η κλάδον ελαίας ή ήρθε με κλάδο ελαίας. Το τρίτο πρόγραμμα, η ελιά και το ελαιόλαδο στη θρησκεία και στην παράδοση. Ιερό σύμβολο του κύκλου της ζωής, χρησιμοποιείται σε όλες τις σημαντικές στιγμές και τελετουργίες, γέννηση, βάπτιση, γάμο και θάνατο. Με λάδι ελιάς ανάβουν τα καντήλια στις εκκλησίες μας και παρασκευάζεται το Άγιο Μύρο. Το αγιασμένο στην εκκλησία λάδι θεωρείται από τους πιστούς φυλακτό και βοήθεια για κάθε δύσκολη στιγμή. Το τέταρτο πρόγραμμα είναι μουσική και ζωγραφική, κοινός τόπος. Τα παιδιά δημιουργούν τον κόσμο που ονειρεύονται. Μέσα από μια διαθεματική μελέτη εικαστικών και μουσικής, στην Τρίτη Γυμνασίου επιχειρήθηκε ένα ταξίδι στον κόσμο της τέχνης, ώστε να γίνει αντιληπτή η συνοχή και η αλληλεπίδρασή τους. Οι ανταλλαγές μεταξύ των συνθετών και των εικαστικών είναι συχνό φαινόμενο στον 20ο αιώνα. Ο 20ος αιώνας μπορεί να περιγραφεί σαν μια αναζήτηση νέων μορφών αφήγησης. Πειραματιστήκαμε και παίξαμε. Βαδίσαμε στον δρόμο του μοντερνισμού και συνθέσαμε από όλα τα έργα των μαθητών ένα έργο κολάζ που μπορεί να ερμηνευτεί ταυτόχρονα μουσικά και οπτικά. Το πέμπτο πρόγραμμα, αισιοδοξία μέσα στη μελαγχολία, Καραγκούνας Patterns. Στην παρούσα μελέτη απασχολήθηκαν καθηγητές από διαφορετικά πεδία. Έγινε σύνδεση της παράδοσης με το σήμερα μέσα από τη μελέτη της έννοιας του pattern, δηλαδή μοτίβου, κοινή μέθοδο διακόρνησης μέχρι σήμερα. Αυτό αποτέλεσε ένα περιπετειώδες ταξίδι στον κόσμο της τέχνης, ώστε να έρθουν οι μαθητές σε επαφή με ένα σημαντικό τμήμα της τοπικής τους παράδοσης, τις ελληνικές παραδοσιακές ενδυμασίες, συγκεκριμένα της Καραγκούνας, και να εξερευνήσουν τις κοινωνικές και πολιτιστικές αξίες της πατρίδας τους.